Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε το βενζινοκίνητο αλυσοπρίωνο της Nakayama, το PC-400. Το PC-400 έρχεται με δίχρονο αερόψυκτο βενζινοκινητήρα στα 39,6 κυβικά εκατοστά, έχει ισχύ 2 ύπους, λάμα μήκους 40 εκατοστών με γρανάζι, αλυσίδα με βήμα 3/8 τεσίντζας, low profile, πάχος οδηγού 1,3 χιλιοστά, χάρτινο φίλτρο αέρα και σύστημα εύκολης εκκίνησης. Ανοίγοντας τη συσκευασία, βλέπουμε το εγχειρίδιο οδηγιών με λεπτομερείς οδηγίες και στα ελληνικά, με εικόνες για τον τρόπο συναρμολόγησης και χρήσης. Στη συνέχεια, βλέπουμε το προστατευτικό καπάκι της λάμας, το πλευρικό καπάκι της καμπάνας, ένα δοχείο για τη μίξη βενζίνης λαδιού, διάφορα εργαλεία για τη συναρμολόγηση του πριονιού, τη λάμα, την αλυσίδα και τέλος το κυρίως μέρος του πριονιού με τον κινητήρα. Βγάζουμε την άλυν σακούλα προστασίας και αγγίζοντας αλλά και βλέποντας το πριόνι περιμετρικά, αντιλαμβανόμαστε ότι πρόκειται για ένα καλωστημένο και δεμένο εργαλείο με τα μεταλλικά και πλαστικά μέρη του οποίου να δείχνουν εξαιρετικής ποιότητας και αντοχής. Η Nakayama έχει προσθέσει στο επάνω μέρος του πριονιού ένα πλαστικό καπάκι, το οποίο ανοίγει εύκολα χωρίς εργαλεία και έτσι έχουμε άμεση πρόσβαση στο μπουζί και στο φίλτρο αέρα για εύκολο καθαρισμό. Το φίλτρο αέρα αφαιρείται και αυτό εύκολα χωρίς εργαλεία και με ένα απλό φύσιμο με ένα αεροσυμπιεστή από μέσα προς τα έξω καθαρίζεται εύκολα και μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί πολλές φορές. Στο κάτω μέρος του πριονιού βλέπουμε ότι το PC-400 είναι εξοπλισμένο με βίδα ρύθμισης της ροής λαδιού από την αντλία λαδιού προς τη λάμα και κατ' επέκταση προς την αλυσίδα. Η λάμα είναι επίσης από εξαιρετικής ποιότητας μέταλλα, έχει τρύπες ώστε να μπορεί να τοποθετηθεί και από τις δύο μεριές και το βοηθητικό γρανάζι στην εμπρόστια μεριά είναι δεμένο επάνω στη λάμα με 4 πύρους για έξτρα αντοχή. Το πλευρικό καπάκι έχει εσωτερικά του τον πύρο του λεγουρατόρου της λάμας, καθώς και το σύστημα κινητοποίησης της αλυσίδας, το οποίο ενεργοποιούμε πιέζοντας με δύναμη το προστατευτικό πλαστικό προς τα εμπρός και το απενεργοποιούμε πιέζοντας το προς τα πίσω. Στην εξωτερική πλευρά του καπακιού βρίσκεται η βίδα με την οποία σφίγγουμε ή χαλαρώνουμε την αλυσίδα, μετακινώντας τη λάμα μέσω του ρεγουλατόρου. Για να τοποθετήσουμε τη λάμα και την αλυσίδα, γυρίζουμε στο πλάι το πριόνι και περνάμε στην εγκοπή τις δύο βίδες συγκράτησης της λάμας και φροντίζουμε ώστε η άκρη της λάμας να κουμπάει στο γρανάζι της καμπάνας. Στη συνέχεια, παίρνουμε την αλυσίδα και βεβαιωνόμαστε ότι η κοφτερή μεριά των δοντιών έχει φορά προς το εμπρόστιο μέρος της λάμας και ο δείχτης αγωνίσματος των δοντιών της αλυσίδας έχει φορά προς το αλυσοπρίωνο. Τοποθετούμε την αλυσίδα, περνώντας την πρώτα από το γρανάζι που βρίσκεται πίσω από την καμπάνα και στη συνέχεια βάζουμε τους οδηγούς της αλυσίδας μέσα στην αυλάκωση της λάμας στην επάνω πλευρά και αφού την περάσουμε γύρω από το γρανάζι στην άλλη μεριά της λάμας, συνεχίζουμε βάζοντας τους οδηγούς στην κάτω μεριά της λάμας και βεβαιωνόμαστε ότι η αλυσίδα ρολάρει ομαλά. Τοποθετούμε το πλευρικό καπάκι προσέχοντας ώστε οι μεταλλικοί πύροι να μπουν στις αντίστοιχες τρύπες και ο πύρος του ρεγουλαδόρου να μπαίνει στην κάτω μεγάλη τρύπα της λάμας. Εάν ο πύρος του ρεγουλαδόρου δεν ταυτίζεται με την τρύπα της λάμας, τότε παίρνουμε το ίσιο κατσαβίδι και περιστρέφουμε τη βίδα του ρεγουλαδόρου από την έξω πλευρά έως ότου ο ρεγουλαδόρος μπει στην τρύπα που πρέπει. Τότε τοποθετούμε τα πλαϊνά δόντια στο καπάκι και βιδώνουμε ελαφρά και τις δύο βίδες συγκράτησης της λάμας και ρολάρουμε την αλυσίδα για να δούμε εάν είναι τεντωμένη σωστά. Εάν οι οδηγοί βγαίνουν εκτός της λάμας, τότε περιστρέφουμε δεξιόστροφα τη βίδα του ρεγουλαδόρου έως ότου οι οδηγοί δεν προεξέχουν, αλλά και η αλυσίδα να περιστρέφεται με σχετική ευκολία.
Έπειτα, σφίγγουμε δυνατά και τις δύο βίδες συγκράτησης της λάμας και το πριόνι είναι πλήρως συναρμολογημένο. Η Nakayama μας λέει ότι στο PC400 βάζουμε μίξ βενζίνης λαδιού για δίχρονους κινητήρες σε αναλογία 30/1, δηλαδή σε 30 ml βενζίνης θα προσθέσουμε 1 ml λαδιού για δίχρονους κινητήρες. Ανοίγουμε τη τάπα που έχει το σημάδι της αντλίας και γεμίζουμε με το μίξ βενζίνης λαδιού που φτιάξαμε, και αφού ανοίξουμε τη τάπα που έχει το σημάδι με το κομμάτι της αλυσίδας και τη σταγόνα λαδιού, γεμίζουμε με ειδικό λάδι για αλυσίδες αλυσοπρίωνου. Για να βάλουμε το πριόνι μπροστά, βάζουμε το διακόπτη ρεύματος στη θέση 1 και τραβάμε το τσόκ του αέρα προς τα έξω. Τραβάμε τη χειρόμυζα δυναμικά 4-5 φορές έως ότου ακούσουμε το χαρακτηριστικό σκάσιμο του κινητήρα, ότι δηλαδή παραλίγο το πριόνι να πάρει μπροστά. Τότε πιέζουμε τη σκανδάλη του γκαζιού για να επιστρέψει το τσόκ του αέρα στην αρχική του θέση και συνεχίζουμε να τραβάμε τη χειρόμυζα έως ότου το πριόνι πάρει μπροστά. Μόλις το πριόνι πάρει μπροστά, γκαζώνουμε λίγο τον κινητήρα για να ζεσταθεί, αλλά και να κυκλοφορήσει το λάδι στη λάμα και την αλυσίδα. Το πριόνι είναι έτοιμο για να κόψουμε τα πρώτα μας ξύλα. Ξεκινάμε τα κοψίματα από ξύλα μικρής διαμέτρου και προχωράμε με αυτά μεγαλύτερης. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε η παρουσίαση του PC400, ενός ποιοτικού και ισχυρού αλυσοπρίωνου μεσαίας κατηγορίας στην Nakayama, το οποίο αποτελεί ιδανική επιλογή αφού συνδυάζει ποιότητα κατασκευής, δύναμη, εργονομία και αξιοπιστία, αφού η υποστήριξη της εταιρείας για τα προϊόντα της είναι εξαιρετική. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.